Υποκρισία. Κοίταξε υποκρισία. Γιατί σε λένε υποκριτή, ψεύτη, πονηρό, ακάθαρτο. Λες ρε πουστή. Έτσι είναι. Λες ρε ψυχοπλιάρη. Κάτσε κάτω. Λες ρε πουστή. Λες ρε ψυχοπλιάρη. Κάτσε κάτω, στο όνομα της Χριστιανίας. Κάτσε κάτω. Δες τα χέρια. Πώς δεν τα έχεις και σου. Έτσι, έτσι. Δεν άντεξες πια. Δεν άντεξες πια. Και που το χαμόρε. Κάτω τα χέρια σου. Κάτω τα χέρια σου και τα μαλάκια μου αν σε πειράζουν. Έτσι. Δεν άντεξες πια. Θα σου δέσει τα χέρια η Υπεραγία Θεοτόκος. Θα δέσει τα χέρια η Παναγία. Έτσι. Να δουν πως κάνεις στον κόσμο. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Με τα μάτια να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Πώς τι θα σε σκίσω. Δεν έχεις τη δύναμη να μαθητήσεις. Τώρα στα γεράματα Δύναμη να μαθητήσεις. τρελάθηκε ο Παναγιωτάκης. Παναγιώτης δεν τρελάθηκε. Τώρα στα γεράματα βέβαια γέρασε, γλέντισε τη ζωή του. Έτσι, Στα τραγουδάκια και στιά. Πού είναι τα χρονάκια μου που σέφασα εγώ ίδιος τον. Ωραία! Να το πεις. Από εγωισμό δεν πήγαινε. Για να τους δείξω την αλήθεια. Όχι για εγωισμό. Ο Κύριος μου ξέρει αν εγώ είμαι εγωιστής ή όχι. Μίλα. Για πες λοιπόν για τον Αντίχριστο. Πες για τις ταυτότητες. Πάτα. Πες για τις ταυτότητες. Από κάτω χτώσα και έκανα τη γυναίκα άντρα και τον άντρα γυναίκα. Ξύρισα ρε τους παπάδες και τους έκανα λαϊκούς. Εγώ θα υπηρετώ τον Κύριό μου. Έκανα ρε μέχρι πολιτικό γάμο. Μέχρι που κατόρθωσα και βγάλανε ταινία για πόρνο το Χριστό σου. Και δεν θα κατορθώσω ρε κερατά να ψηφίσουνε το νούμερο 666. Ξανά. Πάτα. Έχεις εξουσία και τα κάνεις αυτά. Έχεις εξουσία. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Νομίζεις ότι εγώ θα σε αφήσω να κάνεις δουλειά μέχρι Σου λέω, και η ψυχή μου να βγει, θα υπηρετώ τον Χριστό μου. πάτε στο Πατάπιο. Τις 9 του μηνός θα πάει στον Άγιο Πατάπιο. Όχι, εσύ να μην έρθεις τσούσια. Και εγώ να μην έρθω, θα προσευχηθώ και θα πας. Εγώ αύριο θα πάω στον Άγιο Απόστολο Ανδρέα και θα προσευχηθώ για τη Μαρία. Θα προσευχηθώ δυνατά. Εσύ δεν έχεις ζωή σε αυτόν τον κόσμο έως ότου ο Κύριος μου σε καταδικάσει τελείως. Είσαι μουρλός. Εγώ θα υπηρετώ τον Κύριο μου και όπου εσύ πας και μολύνεις, Για το μουρλό παρασύρει. εγώ θα πηγαίνω να βοηθάω και να τους βάζω στην εκκλησία. Όπου εσύ μολύνεις.